Γεια σας, ονομάζομαι Κατερίνα. Στο Instagram και στο TikTok είμαι πιο γνωστή ως Homey Home. Είναι το πρώτο μου βίντεο μεγάλο στο YouTube και είπα να σας δείξω τι έχω πάρει για το μωρό που θα έρθει τώρα, το περιμένουμε. Θα σας δείξω το καρότσι, το αυγό που έχω πάρει, το μπανιερό του, τη φωλιά του και την βάση Isofix που είναι για το αυτοκίνητο. Και θα δω πώς θα μου βγει, αν θα σου δείξω και την τσάντα με ευτηρίου, να σου δείξω τι έχω βάλει μέσα, πάντα με τις δικές μου προσωπικές ανάγκες. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το καρότσι Joy. Αυτό εδώ πέρα είναι υπνόσακος, τον οποίο θα σου το δείξω σε λίγο. Το καρότσι είναι το καρότσι Joy Finity. Είναι 11 κιλά και κάτι. Λοιπόν, εδώ πέρα πίσω έχει αυτό εδώ το κουμπί, κλειψάκι, όπως θες πες το οποίο το σηκώνει, κατεβαίνει σε 4 επίπεδα. Εδώ πέρα μπορείς να το μεγαλώσεις όσο θέλεις, πόσο μακριά το θες να είναι, και γυρνάει και από την ανάποδη να βλέπει το παιδί προς τα μπροστά και να το βλέπεις εσύ από εδώ πέρα. Εδώ πέρα υπάρχουν δύο κουμπάκια και δεξιά και αριστερά, το οποίο μπορείς να το πατήσεις και να το βγάλει. Και θέλω να σου δείξω τον υπνόσακο. Και τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Εγώ με τον υπνόσακο αυτό έχω κερδίσει στο ότι δεν έχω πάρει την καλαθούνα. Γιατί την καλαθούνα την ήθελα πιο πολύ για να ξαπλώνει το παιδί τον χειμώνα, κάτι το οποίο τώρα η συγκεκριμένη καλαθούνα αυτού του καροτσιού ήταν πολύ μικρή και στενή. Οπότε για τώρα το καλοκαίρι εμένα δεν θα με βόλευε, το παιδί θα το έπνιγε, νιώθω. Οπότε του πήρα έναν υπνόσακο, που αν θα το χρειαστεί για το χειμώνα. Περνιέται πάρα πολύ εύκολα. Είναι από Fluffy Hugs. Ανοίγει από εδώ το πλάι. Περνάς και αυτό εδώ, για να δένεις το παιδί. Ορίστε. Το δέσιμο του είναι, κοίτα, είναι μαγνητικό. Οπότε, μία που το βάζεις από εδώ και είναι έτοιμο. Οπότε αυτή τη στιγμή έχω γλιτώσει την καλαθούνα του, το οποίο μωρό το βλέπεις, είναι σχεδόν ξαπλωμένο, μπορεί να κοιμάται και εδώ. Και πάμε να σου δείξω και το αυγό, το οποίο κουμπώνει και εδώ πέρα πάνω. Μπροστά τα χατζάκια και τα δύο. Και αυτό είναι, βγήκε. Πάμε να κουμπώσουμε το αυγό. Εδώ πέρα χρειάζονται αυτά τα εξαρτήματα, τα οποία σου τα δίνουνε. Ένα. Ωραία. Αφού κουμπώσαμε και αυτά τα εξαρτήματα, θα βάλουμε και το αυγό από πάνω τώρα πια πολύ εύκολα. Και εδώ έχουμε το αυγό. Αυτό εδώ πέρα φεύγει, πέφτει, να μην μας ενοχλεί. Το αυγό είναι αρκετά μεγάλο, θα πω, σε σχέση τουλάχιστον με αυτό που είχα εγώ παλαιότερα. Οπότε μου άρεσε, με βολεύει. Βγαίνουν και τα μαξιλαράκια. Να το βγάλω να το δεις. Όχι, αυτό μένει για προστασία, γιατί μπαίνει και στο αμάξι, οπότε ναι, δεν βγαίνει αυτό, βγαίνει μόνο αυτό. Εδώ πέρα όμως έχει χώρο το παιδί να κάθεται. Έχει ήλιο προστασία. Εάν θες να είναι μπροστά σου να το βλέπεις και θες να βλέπει ανάποδο το παιδί, γιατί είναι και ανάποδο και κουμπώνει. Έχει αρκετά μεγάλο χώρο αποθήκευσης. Έχει και αυτό το τσαντάκι μαζί. Οι ρόδες του είναι μεγάλες και χοντρές, έχει και ανάρτηση για να αντέχει τους κραδασμούς. Έχει αυτό το προστατευτικό για τη βροχή, ποτηροθήκη. Αυτό τώρα είναι το μπανιερό, το οποίο έχει εδώ πέρα αυτό εδώ που μπορεί να κάθεται το μωρό. Αν και μου είπατε πολλές σε μηνύματα ότι αν το βάλω μετά τον πρώτο δεύτερο μήνα το μωρό να κάθεται, γιατί δεν θα βολεύει για νεογέννητο. Εκτός εάν βάλω κάτι εδώ πέρα και το καλύψω σαν μαξιλάρι ή κάτι και κάθεται εδώ, σε περίπτωση που είμαι μόνη μου τώρα συζητάμε για να το κάνω μπάνιο.
και είναι αρκετά ψηλό, είναι περίπου τώρα στο 1 μέτρο η βάση. Μπορείς το πάρεις και μόνο του, μπορείς το πάρεις και με τη βάση. Από εδώ κλείνει η βάση. Έχει αυτό το ανημάντα για να κρατιέται το μπανιερό. Και εδώ έχει κάτι κλιψάκια τα οποία βγαίνουν και μπορείς να το κοντίνεις και αργότερα όταν το παιδί θα μεγαλώσει, θα είναι πιο ψηλό και αυτό είναι ιδανικό μέχρι τον πρώτο χρόνο. Εδώ είναι η τάπα για να φεύγει το νεράκι. Δεν έχει σωληνάκι από κάτω, οπότε ίσως θα πρέπει να προμηθευτείς ένα έξτρα. Επίσης, άλλη λύση που μου δώσατε είναι ότι επειδή αυτό είναι σχετικά μικρό, θα δεις, δεν φτάνει μέχρι τον αγκώνα μου, θα μπορούσε να χωρέσει και στην λεκάνη, εάν είναι καθαρή, έτσι, να υποθετήσεις και να ανοίξει από εδώ πέρα, να φεύγει κατευθείαν το νερό μέσα στη λεκάνη της τουαλέτας. Βέβαια δεν το έχω δοκιμάσει, οπότε δεν θα σου το επιβεβαιώσω, αλλά μου το έπανε σαν ιδέα, θα το δω. Αυτά και το μπανάκι, πάμε να δούμε και τη φωλιά που πήρα. Και εδώ έχουμε την πάρα πολύ όμορφη φωλιά, γιατί, πρόσεξε με γιατί διάλεξα εγώ το σχέδιο και αυτό, μπορείς να κάνεις ό,τι συνδυασμό θέλεις, έχει άπειρα σχέδια, χρώματα, μπορεί να σε βοηθήσει και η κοπέλα από το Fluffy Hugs και το αποσπόμενο στρώμα μνήμης, εδώ, θα το ανοίξω να το δεις, μαζί με μαξιλαράκι, κοίτα εδώ τι όμορφο που είναι, δεν μπορώ. Δες εδώ λίγο το αποσπόμενο στρώμα μνήμης. Λοιπόν, πλένονται όλα, η φωλιά ολόκληρη, στο πλυντήριο, εκτός από αυτό εδώ, αυτό το βγάζεις όλα στους 30 βαθμούς και τον υπνόσακο που σου δείξα πριν. Και εδώ πέρα λέμε να κάνουμε τους ημερήσιους ύπνους μας. Να σου δείξω όμως και τι μου έστειλε δωράκι μαζί με αυτά τα δύο που παρήγγειλα. Για τον μεγάλο μου ένα μαξιλαράκι για να το ζωγραφίσει. Ήδη το είδα και το αγάπησα, αλλά του λέω άφησε το λίγο να κάνω ένα βίντεο. Αυτό. Πανάκι για το μωράκι. Τι όμορφο. Και μια όμορφη σαλιάρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Fluffy Hugs. Λοιπόν, και για να κλείσω το βίντεο, θα σου πω για την Isofix. Αυτή κάνει για δύο μοντέλα, δύο μάρκες, την Joy και ακόμα μία. Οπότε είπα θα πάρω εκείνη, εκείνη είναι επιστοποιημένη. Αυτά από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο μου βίντεο, να μου κάνετε ένα like, κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, αν θέλετε να με ακολουθήσετε και στα υπόλοιπα Instagram και TikTok, και σκέφτομαι να έχω κάπως έτσι εκπαιδευτικά βιντεάκια εδώ στο YouTube, ας πούμε να σας κάνω την επόμενη φορά πώς να χρησιμοποιείτε τον ατμοκαθαριστή από την αρχή μέχρι και το τέλος και να δούμε και κάποια σημεία, ας πούμε, που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Αν σας αρέσει σαν ιδέα, γράψτε το μου κάτω στα σχόλια. Ψέματα, δεν θα κάνω τον ατμοκαθαριστή, θα αργήσει ίσως λίγο, θα πάρω να σου κάνω τώρα να το τραβήξω βίντεο τι έχω πάρει στη τσάντα με φτυρίου όπως σου υποσχέθηκα στην αρχή, οπότε το επόμενο θα είναι αυτό και μετά ατμοκαθαριστής. Δώσε μου ιδέες τι θα ήθελες να δεις ίσως. Από μένα φιλιά, τα λέμε την επόμενη φορά.